Κάθε αλλαγή είναι δύσκολη, όχι όμως ανέφικτη. Τι πρέπει να κάνουμε πρώτο? Να ξεκαθαρίσουμε πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Ποια είναι η υφιστάμενη κατάστασή μας. Τι έχουμε καταφέρει, τι όχι, πού αποτύχαμε, ποιες είναι οι ευκαιρίες, ποιες είναι οι απειλές της συγκεκριμένης κατάστασης στην οποία βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή. Το επόμενο βήμα, πού θέλουμε να φτάσουμε. Χρειάζεται να ξεκαθαρίσουμε ποιος είναι ο προορισμός μας, τι θέλουμε να κάνουμε, τι θέλουμε να επιτύχουμε και γιατί. Όταν λοιπόν είμαστε ξεκάθαροι στο πού βρισκόμαστε αυτή τη στιγμή και πού θέλουμε να φτάσουμε, τότε είναι εύκολο να καταρτήσουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο ενεργειών με συγκεκριμένα βήματα, συγκεκριμένες διαδικασίες και συγκεκριμένα χρονοδιαγράμματα, μετρώντας αυτά τα βήματα για να είμαστε σίγουροι ότι σιγά σιγά συντελούμε τις αλλαγές που χρειάζεται να κάνουμε για να φτάσουμε εκεί που χρειαζόμαστε. Είμαι η Δώρα Αγγελοπούλου και αν θέλετε να μάθετε περισσότερα μπορείτε πάντα να μπείτε στο admarketing.gr.